Χρυσάφι θα πληρώνουν την εκμετάλλευση των παραλίων ιδιώτες και επιχειρηματίες, καθώς το κόστος εκμίσθωσης θα ανεβαίνει στα ύψη διαχειρών στελεχών του Υπουργείου Οικονομικών, όπως προβλέπεται σε πρόσφατη υπουργική απόφαση. Κατά τη διάρκεια της δημοπρασίας θα πρέπει να παρευρίσκεται εκπρόσωπος της κλιματικής υπηρεσίας του Δημοσίου, ο οποίος θα έχει και άποψη επί του τιμήματος. Δεν λέει ότι μπορεί να το αμφισβητήσει προς τα κάτω, μόνο προς τα πάνω το αμφισβητεί. Αμφισβητεί και ζητά την αύξησή του, δεν ζητά τη μείωσή του. Στον καταναλωτή θα μεταζητηθεί όταν ο ξενοδόχος ή όταν ο εκμεταλλευτής της παραλίας αναγκαστεί να πληρώνει πάρα πολλά χρήματα, άρα θα πρέπει και αυτός να το μεταζητήσει. Πέρα από το χρηματιστήριο αξιών στις παραλίες, ιδιώτες και επιχειρηματίες θα πληρώνουν για πρώτη φορά απευθείας στο κράτος, το οποίο θα προεισπράττει το 20% μέσω εγκυτικής επιστολής. Είναι ένα ποσό, ας το κρίνει ο ίδιος. Είναι όσο, όπως και να το δούμε, είναι ένα πρόβλημα. Γιατί και οι τράπεζες δεν δίδουν πια εγκυητικές επιστολές εύκολα, όπως δινόταν παλαιότερα. Αν δεν καταβάλεις την τράπεζα το ποσό, εγκυητική επιστολή δεν σου δίδει. Με τον τρόπο αυτό, το κράτος διασφαλίζεται οικονομικά, κλείνοντας έτσι τις μαύρες τρύπες από αρκετούς ασυνεπείς δήμους, οι οποίοι, αν και λάμβαναν κανονικά τα ποσά των δόσεων από ιδιώτες, δεν κατέβαλαν με τη σειρά τους όσο όφυλαν το 20% στο κράτος. Το κάνει γιατί θέλει να είναι σίγουρος, κατά τη γνώμη μου, ότι θα πάρει αυτό το ποσό και ενδεχομένως να αντιμετωπίσει και περιπτώσεις που είχε στο παρελθόν, όπου δήμοι δεν απέδιδαν το 20% των συμφωνηθέντων τιμημάτων. Την ίδια ώρα, οι κάθε είδους αυθαιρεσίες στις παραλίες βάζουν φραγμό στην εκμίσθωσή τους και ευνοούν την αυθαίρετη χρήση, με το κράτος να είναι αυτή τη φορά ο μεγάλος χαμένος. Πώς θα μπορούμε να αναπτύξουμε τον τουρισμό πάνω στην παράκτια ζώνη, που αυτό είναι που συνεχίζει να έλκει τους ξένους, ο ήλιος και η θάλασσα, όταν για μια μικρή σκάλα, για μια μικρή παρέμβαση στον Ιγαλό, δεν μπορούν να ενοικιαστούν παραλίες? Πρέπει να ξέρετε ότι σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, που όλο αυτό το διάστημα είδαν το φως της δημοσιότητας περιστατικά καταδαφίσεων κλπ., κάθε μικρή ή μεγάλη παρέμβαση απαγορεύει την εκμίσθωση των παραλίων. Αντιλαμβάνεστε ποια μπορεί να είναι η εξέλιξη, αν πούμε στον ξενοδόχο δεν μπορείς να βάλεις καρέκλες. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, τα μελτέμια του Αυγούστου θα προκαλέσουν οικονομική ζημιά στα ταμεία των Δήμων, αφού αρκετά τετραγωνικά μέτρα άμμου χάνονται, με τους ιδιώτες να ζητούν τη μείωση στα συμφωνηθέντα ποσά. Μικραίνει η παραλία, να το πω απλά. Δεν μπορεί ο επιχειρηματίας να απλώσει τον ίδιο αριθμό καρεκλών, ομπρέλες. Άρα, αντιδήμαρχε, θα ήταν μέσα η Δήμη. Ακριβώς. Γιατί το ποσοστό της, το 20%, η κτηματική υπηρεσία θα το έχει εισπράξει και θα μένει το ποσό το οποίο θα πρέπει να καταβληθεί στο Δήμο, το οποίο θα μικραίνει. Επιπλέον, Δήμοι θα πρέπει να αντιμετωπίσουν και άλλα γραφειοκρατικά ζητήματα λόγω των νέων απαιτήσεων στην εκμίσθωση των παραλίων. Θα προσαρτάται ορθοφωτοχάρτης που θα δείχνει τη θέση και την έκταση του τεμαχίου που ενοικιάζεται.